Παιδική παρεούλα. Σήμερα, παιδιά, δεν έχω σχολείο. Εγώ και τα ζωάκια μου παίζουμε έξω και περνάμε τέλεια. Όχι, τα ζωάκια μου φοβούνται τόσο τους κεραυνούς. Μη φεύγετε, περιμένετε, χελώνα, βατραχάκι. Όχι, τι θα κάνω, πώς θα ξαναβρω τα ζωάκια μου. Τι ωραία μέρα, ναι, ώρα να σας βρω γλυκά μου ζωάκια. Είμαι στο δάσος και μόλις άκουσα κάτι. Το ακούσατε? Να το γλυκό μου σκιουράκι, πόσο μου έλειψες. Το όμορφο παπάκι μάλλον θα είναι στη λίμνη. Άφησα το ποδήλατό μου και προσπαθώ να το βρω. Μήπως το είδατε? Σωστά, παιδιά, είναι πίσω από το θάμνο. Είμαι πολύ χαρούμενη που σε βρήκα. Η κοτούλα μου είναι τόσο ζωηρή. Σίγουρα θα πήγε προς τη φάρμα. Πάμε να τη βρούμε. Μήπως είναι πίσω από το δέντρο? Αχ, σε βρήκα, κοτούλα μου. Δείτε ένα μονοπάτι με μπαμπού. Κάπου εδώ ελπίζω να βρω το πάντα μου. Κάτι ακούω. Εσείς το ακούσατε? Ναι, είσαι εδώ. Μου έλειψες. Γατούλα, μην κρύβεσαι. Σε είδα. Ψάχνω το βατραχάκι μου. Δεν μπορώ να το βρω. Θα με βοηθήσετε. Είμαι τόσο κουρασμένη. Τι ωραία. Σε βρήκα, βατραχάκι. Γλυκό μου ποντικάκι, φανερώσου. Εδώ είσαι. Η καμιλοπάδα είναι πορτοκαλί με πολύ ξηρό λαιμό. Την βλέπετε? Η χελονίτσα περνάει πολλές ώρες στο δάσο. Κάπου εδώ θα είναι και θα λιάζεται. Νάτι! Τώρα είναι η σειρά μου να κρυφτώ. Θα με βρείτε? Δεν νομίζω. Παιδική παρεούλα.